κορυφαία του στιγμή. Αναμφίβολα μπαίνει στο Παναθηναϊκό στάδιο ως πρώτος πανελληνιονίκης και αξίζει ένα τεράστιο χειροκρότημα. Ένας αθλητής που έχει παλέψει με ό,τι μπορεί να παλέψει ένας άνθρωπος για να τερματίσει άξιος νικητής. Όλοι όρθιοι βέβαια για αυτόν τον εκπληκτικό αθλητή και άνθρωπο που θα τερματίσει στην κορυφή του Μαραθωνίου Δρόμου της Αθήνας στο Πανελλήνιο και Βαλκανικό Πρωτάθλημα σε 2 ώρες 22 λεπτά και 36-37 δευτερόλεπτα. Υπέροχη στιγμή για τον Παναγιώτη Καραΐσκο, Νίκο. Είναι πραγματικά συγκινητικός